μας ψηλά, είμαστε έτοιμοι. Έχουμε και τα δρομείς με αμαξίδια που θα πάρουν μέρος. Λοιπόν, θα μετρήσουμε όλοι μαζί. 10, 9, πάμε δυνατά. Λιώτη, πίσω σύννεφο. Πάμε. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους. Πάμε το θερμό μας χειροκρότημα για όλους τους δρομείς του Μπλοκ 2. Αγώνας δρόμου 5 χιλιόμετρων ΟΠΑ. Πάμε, μαέστρο, μουσικά. Για πάμε να ακούσουμε λίγη μουσική, να δώσουμε ρυθμό στους δρομείς μας. Μπράβο σε όλους. Πάμε, πάμε, πάμε. Καλό δρόμο, με προσοχή. Όλοι μαζί θα ζούμε στην γραμμή του τερματισμού.